τραβήγματα ρε. Έχει ψάρι όμως, έτσι. Έχει ψάρι, αλλά δεν κάνει τραβήγματα, κάνει σφυρίδα, μικρή θα είναι. Ετοιμάστε το ψαλίδι να κόψετε το μολύβι. Δεν θα κάνω γκρι. Είναι καλιά ρόπα. Μαλάκα του φαντάζεσαι μου να μην κάνω γκρι. Έλα μπροστά μου κόψω μολύβι. Ρε μαλάκα μας έφυγε ρε. Μας έφυγε το ψάρι. Όχι, τι είναι αυτό ρε. Φέρνει ρε, φέρνεις ρε, φέρνεις. Τι είναι ρε μαλάκα, τα πόδι. Σπυρίδα είναι. Σπυρίδα μικρή. Σπύρα. Δεν είναι μικρή μαλάκα. Δεν φέρνει ρε, φέρνει εσύ. Μαλάκα. Τράβα πετρακό, τράβα γορίνα μου. Μαλάκα. Τράβα γορίνα μου. Δώσ' την να τη βουτάνα, δώσ' την να. Έτσι αγόρι μου. Αυτός είναι. Εδώ είναι. Βουτάνα. Άντε. Βουτάνα, καλορίζικο το πρώτο. Άντε και στα πέντε. Καλορίζικο το πρώτο ρε. Πάμε Γιάννα, πάμε. Πάμε.